Από το σπίτι του για 3. Ραντούλιτσα μαζεύει. Γρήγορη πάσα στον καλάθι, 2-1 η φάση. Σήκωσε για τον Williams. Φάσεις που αξίζουν περισσότερους από 2 πόντους. Μικρή διακοπή. Αυτό είναι το κάρφωμα του Elliot Williams. Alley-oop, μια απολαυστική στιγμή μεταξύ καλάθι και Williams. Να τη ξανά. Διόλου άσχημα. Πάμε στον Νίκο Καπήρη. Φεύγει από το καλό παιχνίδι του, δεν επιτρέπει στον εαυτό του να συνεχίσει να είναι η νούμερο 1 απειλή. Ο Παναθηναϊκός έκλεψε άλλη μια μπάλα και άλλο ένα κάρφωμα από τον κύριο, ο οποίος σήμερα δεν θα μας κάνει να βαρεθούμε. Αλήθεια σας λέμε, να τον βλέπουμε να καρφώνει. Ρίσκο που σε έναν βαθμό είναι υποχρεωμένος να πάρει ο Τζόρτζεβιτς αν θέλει να έχει φρέσκο τον καλάθι, να έχει και τους 2 νεοφερμένους. Να ωραία πάσα του Williams και το κάρφωμα από τον Ραντούλιτσα. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Παναθηναϊκό, ο Τζόρτζεβιτς λογικά τον τραβάει. Σίγουρα φαντάζομαι θα τον ξαναχρησιμοποιήσει. Μεγάλο καλάθι από τον Αμερικάνο. Η άμυνα του Παναθηναϊκού ήταν παιδική. Φελντέιν. Διαμαντίδης αναζητά τον Ραντούλιτσα. Βρήκε την πάσα για τον Williams. Με μια προσποίηση ελευθερώθηκε. 70. Πολύ στενά χρονικά περιθώρια. Κατάφερε να μειώσει τον πόντο. Αλλά ο Παναθηναϊκός έχει τον Δημήτρη Διαμαντίδη που μπορεί να διανύει την τελευταία.